ξακίτσις. Μάισα στα γάτερα, με ξακίτσις. Το καρδόμπομσκις, ψέματα μίλες με το καρδόμπομσκις. Μάισα στα γατέρα, με ξακίτσις. Μάισα στα γατέρα, με ξακίτσις. Μάισα, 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 μάισο πουλίν τα χουλίμαευς. Σ' έναν αγαπάς με κι ασαλοχάτευς. Την ημέρα αν θες μέσω κιντήν χάτευς. Σον Θεόν όμνης ρίζα κι αγαπάς με λες. Σον Θεόν όμνης ρίζα κι αγαπάς με λες. Σου μασόντες κείμε με τον αίμα μ' κλαις. Σου μασόντες κείμε με τον αίμα μ' κλαις. Μάισα, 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 μάισο πουλίν τα χουλίμαευς. Σ' έναν αγαπάς με κι ασαλοχάτευς. Την ημέρα αν θες μέσω κιντήν χάτευς. Μία να μοντίζα πανίμ κολλής. Μία να μοντίζα πανίμ κολλής. Μίαν κόψτο μου απ' την καρδιά μ' βρούνεις. Μίαν κόψτο μου απ' την καρδιά μ' βρούνεις. Μάισα, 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 μάισο πουλίν τα χουλίμαευς. Σ' έναν αγαπάς με κι ασαλοχάτευς. Την ημέρα αν θες μέσω κιντήν χάτευς. Και χουαλούντα κατ. Οι σεβδές γερανέν και χουαλούντα κατ. Η χώρα γελάμε με την παιγματ. Η χώρα γελάμε με την παιγματ. Μάισα, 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 μάισο πουλίν τα χουλίμαευς. Σ' έναν αγαπάς με κι ασαλοχάτευς. Την ημέρα αν θες μέσω κιντήν χάτευς. Μάισα, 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 μάισο πουλίν τα χουλίμαευς. Σ' έναν αγαπάς με κι ασαλοχάτευς. Την ημέρα αν θες μέσω κιντήν χάτευς. Ιαν και Βλοίαν, αδά ημες. Ό,τι πρόλογο και να έκανα δεν θα μπορούσε να συγκριθεί με αυτό που είδαμε. Ο καλύτερος πρόλογος λοιπόν για το σημερινό μου καλεσμένο είναι το βίντεο κλιπ το δικό του. Και πάμε να τον δούμε και από κοντά. Θόδωρος Κωτίδης, Σουμάμουν και Σουμάσουν. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Να σας πω ότι θα σας συνοδεύσει ο Λεωνίδας στο αρμόνιο, ο Γεωργιάδης. Και Καλησπέρα, Έρικα. Καλώς τον Γεωργιάδη. Καιρόν είχα να ελέπωσε. Έτσι ακριβώς, ναι. Και ο Μητρούλης, Μητρούλη, το μικρό στο όνομα Δημήτρης ναι, Μητρούλης Δημήτρης. Ναι, θα συνοδεύσει και αυτός με τον ταούλι του.
την λύρα του Θόδωρου και την τραγωδία Νατ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας έχουμε κοντά μας. Τον Θόδωρο φυσικά επειδή έχουμε καιρό να ελέπουμε τον και ο κόσμος ερωθεί με σένατον, εμείς πα. Τον Λεωνίδα παρόλο που τον βλέπουμε τακτικά θέλουμε να είναι στην παρέα μας και τον Μητρούλη έχουμε καιρό να τον δούμε και χαιρόμαστε και αυτός που είναι μαζί μας και θα συνοδεύσει τον Θόδωρο. Και από τη στιγμή που ο Θόδωρος διάλεξε να τον συνοδεύσουν αυτά τα παλικάρια, σημαίνει ότι είναι και καλοί καλλιτέχνες. Ακριβώς. Έτσι θα Ακριβέστατα. Ναι. Θες να ξεκινήσουμε να τραγουδάμε ή να μιλήσουμε λίγο για το βίντεο κλιπ που είδαμε? Όπως νομίζεις. Καλό νομίζω είναι να πούμε έναν-δύο λόγο για το βίντεο κλιπ. Φυσικά. Ναι. Είναι ένα καινούριο τραγούδι. Καινούριο όταν λέω τον Σεπτέμβριο, να πούμε ότι βγήκε αν θέλεις στον ραδιοφωνικό αλλά και τηλεοπτικό αέρα. Όπως ήθιστε στην εποχή, κάνουμε και εμείς αν θέλεις αυτό που πρέπει όσον αφορά και τη δύναμη του ήχου αλλά και της εικόνας. Γι' αυτό σκεφτήκαμε να το επενδύσουμε με μια όμορφη εικόνα. Θα έλεγα ότι είναι καθαρά προσωπική επιλογή όλη η σκηνοθεσία αλλά και όλο το στήσιμο του κλιπ της συζύγου μου, της Αγγελικής Παπουκίδου και δική μου. Έτσι προτιμούμε τις δουλειές μας να τις επενδύουμε μόνοι μας. Είναι ένα τραγούδι το οποίο θα έλεγα ότι είναι οικογενειακή υπόθεση. Την αρχική μελωδία, όπως έχουμε περιγράψει και μέσα στο κλιπ, όσοι διαβάσουν κάποια στοιχεία, την έκανε η μικρή μου η κόρη, η οποία είναι 6 ετών. Αυτή είχε, αν θέλεις, την αρχική ιδέα και σκάλωσε τις πρώτες νότες. Και ακούγοντάς το λοιπόν μαζί με τη σύζυγο, μας άρεσε αυτό, μας ενέπνευσε θα έλεγα και χτίσαμε από εκεί και πέρα όλο αυτό το τραγούδι που ακούγεται σήμερα και ακολούθησε και το βίντεο κλιπ, το «Ψέματα μη λες» και το «Μάισα Μαϊσοπούλη» με το ρεφρέν. Πολύ όμορφα και όμορφα αντυχεί στα αυτιά μας και σαν διάλεκτος, γιατί η Αγγελική γράφει διαφορετικά. Οφείλω να το ομολογήσω. Έχει μια δική της, έναν δικό της τρόπο να γράφει, έναν πολύ όμορφο δικό της τρόπο. Εξάλλου τίποτα δεν είναι τυχαίο. Έχει σπουδάσει φιλολογία και όταν ξέρεις τι γράφεις, όταν έχεις γνώση των λέξεων που γράφεις, τότε το αποτέλεσμα είναι πολύ καλύτερο. Ακριβώς. Της αξίζω συγχαρητήρια και σε εσάς φυσικά, και το οικογενειακή υπόθεση μην το λες καθόλου νιώθοντας άλλα συναισθήματα, παρά μόνο θετικά συναισθήματα, όπως και εμείς τέτοια νιώθουμε για εσάς. Και όταν κάτι γίνεται οικογενειακό και οικογενειακά, τότε γίνεται με περισσότερη αγάπη και με περισσότερη αγάπη το δέχεται και ο κόσμος. Μα ίσα θα έλεγα ότι νιώθω υπερήφανος και με τιμά το γεγονός, γιατί η κουλτούρα μας διδάσκει ήθος, αξιοπρέπεια, οικογένεια, θρησκεία, γιατί όχι. Γενικά έχουμε κάποιες αρχές από το σπίτι μας, τις οποίες προσπαθούμε να τις στηρούμε όσο μπορούμε. Μέσα λοιπόν στα πλαίσια αυτής, αν θέλεις, της όλης διαδικασίας, εντάσσεται και αυτό το κομμάτι εννοώ το καλλιτεχνικό, στο οποίο ας πούμε προσπαθούμε να είμαστε και σε αυτό συνεπείς για αυτό που έχουμε καλεστεί. Είτε αυτό λέγεται παράδοση, είτε λέγεται εξέλιξη, είτε λέγεται, αν θέλεις, πανηγύρι, μουσικό πανηγύρι. Όλα αυτά λοιπόν είναι μέσα στη ζωή μας. Αρκεί εμείς σε όλα αυτά να συμπεριφερόμαστε με αξιοπρέπεια. Και όμορφα και φυσικά, τι πιο φυσικό, με αυτόν τον τρόπο να μεταδίδετε στα παιδιά σας αυτά που εσείς γνωρίζετε. Εξάλλου είναι το χρέος μας αυτό. Ακριβώς. Αυτό θα πει και παράδοση, έτσι. Έτσι είναι. Όπως τα λες και δεν συμπληρώνω τίποτα άλλο, πάμε να σε ακούσουμε και να σας ακούσουμε. Σεβδαλί των ανθρώπων μη λέτε καλημέρα,
Το σεβδάλι των ανθρώπων μη λέτε καλημέρα, ατόσκει ξέρ πότε νύχτον και πότε ημέρα. Ατόσκει ξέρ πότε νύχτον και πότε ημέρα. Τρώει ο λύκον την κέρβαναν κι όλον το καλόν το χτινόν. Πόσα φορά σε μονάζεσαι μεν τον Κωνσταντινόν. Αι πόσα φορά σε μονάζεσαι μεν τον Κωνσταντινόν. Και νικρόμετ και νικρόμετ σαν τανταραεύνε. Και νικρόμετ και νικρόμετ σαν τανταραεύνε. Ευγάλε τα μάσρια τουν και αρατογραεύνε. Ευγάλε τα μάσρια τουν και αρατογραεύνε. Τρώει ο λύκον την κέρβαναν κι όλον το καλόν το χτινόν. Πόσα φορά σε μονάζεσαι μεν τον Κωνσταντινόν. Αι πόσα φορά σε μονάζεσαι μεν τον Κωνσταντινόν. Αι και τα πουλιά τα γλωσσότα και σε ρήμα πάζουνε γιαρ, και σε ρήμα πάζουνε γιαρ. Έχ και να τα νεύτανε σε βδέλουκ, εγρήκουν κι αγαπουνε γιαρ, και νεγρήκουν κι αγαπουνε γιαρ. Και θα σκούμε τα μεσανύχτα τον φέγκο να πιανώ γιαρ, και τον φέγκο να πιανώ γιαρ. Έχω και να αρνεί μητυρανιέσεν τον ύπνο στο χαλανό γιαρ, και τον ύπνο στο χαλανό γιαρ. Ένα θέμα και τα μακρά ο Θεγκή πάει λαλίαν. Ένα θέμα και τα μακρά ο Θεγκή πάει λαλίαν. Το μάτια με σκοτεινέψαν ασυναρωθυμίαν. Το μάτια με σκοτεινέψαν ασυναρωθυμίαν.
σε ξενιτιά, στον τόπος το κρατήσουμε. Αναθέμα σε ξενιτιά, στον τόπος το κρατήσουμε. Μαυρίνε στο καρδοπό, με ξαϊκή πονίσμε. Μαυρίνε στο καρδοπό, με ξαϊκή πονίσμε. Άι και τη νύχτα δοκίμασες εσύ, εγώ γνέφω πουλοπομ. Τη νύχτα δοκίμασες εσύ, εγώ γνέφω πουλοπομ. Για να φούκρουμε τα νας μας κι ας παίρναν και το ψιοπομ. Για να φούκρουμε τα νας μας κι ας παίρναν και το ψιοπομ. Κι οντες τσιόκευσινε γκαλιαμ, ρίζα μαμόγκισαδιν. Οντες τσιόκευσινε γκαλιαμ, ρίζα μαμόγκισαδιν. Και λαλίστα στρατουράνονται φτά χρυσολογαδίν. Και λαλίστα στρατουράνονται φτά χρυσολογαδίν. Άι εσείς ο ηλιομοφέγγον τι ουρανού μου τα άστρα. Εσείς ο ηλιομοφέγγον τι ουρανού μου τα άστρα. Για το μάτω πάσε μπορώ να χαλανώ και καστρά. Για το μάτω πάσε μπορώ να χαλανώ και καστρά. Κι οντες τσιόκευσινε γκαλιαμ, ρίζα μαμόγκισαδιν. Οντες τσιόκευσινε γκαλιαμ, ρίζα μαμόγκισαδιν. Και λαλίστα στρατουράνονται φτά χρυσολογαδίν. Και λαλίστα στρατουράνονται φτά χρυσολογαδίν. Ψέματα μίλες με το καρδοπομσκής. Ψέματα μίλες με το καρδοπομσκής. Μα είσαι στα κατέρα με ξακίτσις. Μα είσαι στα κατέρα με ξακίτσις. Μάισα ο πουλίν τα χουλίμαευς. Σέναν αγαπάς με κι ας άλλον χάτευς. Την ημέρα αν θέλεις μέσω κοινή χάτευς. Στον Θεό νόμνης ρίζαμ κι αγαπάς με λες. Στον Θεό νόμνης ρίζαμ κι αγαπάς με λες. Σου μαζόντες κείμε με τον αίμα μ' κλαις. Σου μαζόντες κείμε με τον αίμα μ' κλαις. Μάισα ο πουλίν τον πουλίμαευς. Σου έναν αγαπάς με κι ας άλλον χάτευς. Την ημέρα αν θέλεις μέσω κοινή χάτευς.
πανίμ κολλείς, μία να μοντίσα πανίμ κολλείς, μία κόψ' το μούτε απ' την καρδιά μου βρούλεις, μία κόψ' το μούτε απ' την καρδιά μου βρούλεις. Μάισα, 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 μάισο πουλί, τα χουλί μαεύς, σε έναν αγαπάς με κι ας άλλον χάτευς, την ημέρα αν θέλεις μέσω κι την χάτευς. Μαξιλάρι μια βροπόμ, θέκω κι αποκούμπι, θέκω κι αποκούμπιζω. Το μαξιλάρι μια βροπόμ, θέκω κι αποκούμπι, θέκω κι αποκούμπιζω. Κρούνε σονούμ το μάτο πας και γιατί σε νούνι, και γιατί σε νούνιζω. Κρούνε σονούμ το μάτο πας και γιατί σε νούνι, και γιατί σε νούνιζω. Όια έτσι πως ενέγια και χελκόν παλάλων, έλα έμπαστεν καλό πως σου πλάτην κι αμον άλλον, πλάτην κι αμον άλλον. Με ένα αρνόπο μου και μπορώ να κοιμού, και μπορώ να κοιμούμαι. Έπικες με ένα αρνόπο μου και μπορώ να κοιμού, και μπορώ να κοιμούμαι. Κρούνε σονούμ το μάτο πας πάω να παλάλου, πάω να παλάλουμε. Κρούνε σονούμ το μάτο πας πάω να παλάλου, πάω να παλάλουμε. Όια έτσι πως είναι γιαύριν και χελκόν παλάλων, έλα έμπαστεν καλό που μου πλάτην κι αμον άλλον, πλάτην κι αμον άλλον. Εσύ ένας προμπελιστέρ κι εγώ είμαι ο Αιτέντς, εσύ ένας προμπελιστέρ κι εγώ είμαι ο Αιτέντς. Με τα τσάλουμέντε φτασμένε με να βάκενέντς, με τα τσάλουμέντε φτασμένε με να βάτελέντς. Πάντα αναμένωσεν, θέλω να κερδένωσεν, πως θα χανώ τα χουλί μέσεν αν κυπέρωσεν, πως θα χανώ τα χουλί μέσεν αν κυπέρωσεν. Γιατί σ' εντέχω τη σεβδάνε με θα παλαλών, γιατί σ' εντέχω τη σεβδάνε με θα παλαλών. Αν κυπερώσενε πουλί μαρούς το χειμωγκόν, αν κυπερώσενε πουλί μ' απόψους να μέρων. Αρτό τσάλι με αΐντε φτάς, το λέω σε και γρικάς. Εμένα επαλαλώσεν το τρανόν η σεβδάς, εμένα επαλαλώσεν το τρανόν η σεβδάς. Ας είχα ψήκαμ τα νεότητα, ας είχα ψήκαμ τα νεότητα. Ας εμνικός χρονώνει, ας εμπούλημικός χρονώνει. Το χατήρο που ψήκαμ το είχα, το χατήρο που ψήκαμ το είχα. Εκείνον και τον καιρώνει, εκείνο που λιμ τον καιρώνει.
καλαπούλι που ελεπ, σαν τα καλαπούλι που ελεπ, κοπέτε τόσο λούχνατ, κοπέτε πουλί τόσο λούχνατ. Ένα πότα πουλί μη δρώματα, ένα πότα πουλί μη δρώματα, τρέχνε ασογόλ τούχνατ, τρέχνε πουλί μας ογόλ τούχνατ. Έμορφα, τσίπε μορφά και Θόδωρε Άντζα, καλώσαμε. Έχουμε, ώρα είναι μπροστά μου και πολύ όμορφα ξεκινήσαμε. Θα ήθελα να πω ότι ο Θόδωρος έχει πολύ περισσότερους θαυμαστές από τους άλλους καλλιτέχνες, γιατί έχει και στο Σπίτνατ θαυμαστές και είναι 4, τα μωράς. Ναι. 4 μωρά, εκτός η Γαρινάτ φυσικά. Γι' αυτό λέω ότι περισσότερους θαυμαστές. Όσο και άλλο πολλά μωρά έχεις, και τόσο πιο πολλούς θαυμαστές έχεις. Και φυσικά και εμάς μαζί με τα παιδιά του και εμάς μαζί με τον υπόλοιπο κόσμο. Πάμε να κάνουμε το διαλυματάκι μας και επιστρέφουμε πάλι με Θόδωρο Κωτίδη, γιατί εμείς πολλά αγαπούμε τον. Πάμε. Ξαναδάιμες, εκλώσταμε, όπως είναι το συνήθειο μου να λέγω Θόδωρε, κοντά μας ο Θόδωρος Κωτίδης, ο Λεωνίδας ο Γεωργιάδης και ο Μητρούλης ο Δημήτρης. Είναι το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, Θόδωρε. Ναι. Και επειδή όταν φεύγουν οι καλεσμένοι και ύστερα λέγω και ρώτησα το και είπα εκείνο και ο κόσμος θέλει να μαθάν, αν θέλεις φυσικά και εσύ να πούμε 2 λόγια για τα μελλοντικά σου σχέδια. Ναι. Τα μελλοντικά σχέδια θα έλεγα ότι είναι αρκετά έτσι, πλούσια. Προσωπικά έχω θέσει αρκετούς στόχους. Πάνω απ' όλα βέβαια λέω με τη Θεού το θέλεμαν, έτσι, και υγεία να έχουμε. Άρα έτσι. Και αλίμονο στους ανθρώπους που δεν βλέπουν το μέλλον με αισιοδοξία. Νομίζω ότι ειδικά στους καιρούς μας απαιτείται να βλέπουμε το μέλλον αισιόδοξα, να θέτουμε στόχους. Εγώ φυσικά, όπως σου είπα και πριν, θέτω και τους μουσικούς μου στόχους, αλλά ταυτόχρονα και τους προσωπικούς και οικογενειακούς. Και από εκεί και πέρα, ό,τι καλύτερο μπορέσω και υλοποιήσω, τόσο το καλύτερο για μένα. Από εκεί και πέρα θα έλεγα ότι είναι καλό να έχουμε άγχος, αλλά να είναι δημιουργικό. Να μην είναι αυτό το κακό που μας προξενεί τα τόσα, ας πούμε, άσχημα πράγματα, έτσι. Και πιστεύω λοιπόν ότι μέσα από την δουλειά, μέσα από την κούραση, αυτήν την ευχάριστη κούραση, θα μπορέσω να καταφέρω αρκετά πράγματα, γιατί πραγματικά έχω να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Και είπες απλά να καλό είναι για εσένα 7 σχέδια, αλλά καλό είναι και για εμάς, γιατί αυτά τα σχέδια όταν υλοποιούνται, εμάς μας αρέσει το αποτέλεσμα. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο και μου δίνει κουράγιο αν θέλεις, αλλά ταυτόχρονα μου δημιουργεί και μεγάλη ευθύνη, γιατί στις μέρες μας καλό είναι να είμαστε προσεκτικοί σε ό,τι κάνουμε, ειδικά πάνω στο δικό μας το κομμάτι, σε αυτό έτσι το καλλιτεχνικό και ειδικά στα ποντιακά. Ας μην ξεχνάμε ότι πρέπει να τηρούμε και να κρατάμε τις παραδόσεις όσο γίνεται φυσικά στην εποχή μας. Είναι το χρέος μας αυτό, γιατί έχουμε να μεταλαμπαδεύσουμε και πολλά πράγματα και στις νεότερες γενιές και πρέπει η σκητάλη να παραδοθεί σωστά και στα μέτρα που πρέπει. Άρα έτσι. Και να πάει στα σωστά τα χέρια, εγώ θα έλεγα. Όχι σε οποιονδήποτε, έτσι απλά για να παραδώσουμε, έτσι. Ναι. Και εσύ εσύ βέβαια δεν δέχεσαι τον όρο δάσκαλος, αλλά εγώ το λέω και θα το λέω πάντα, ως δάσκαλος της λύρας, ως άνθρωπος που διδάσκει λύρα σε νεότερα παιδιά. Αυτό είναι καλύτερο, ναι. Σ' αρέσει περισσότερο αυτή η έκδοση. Θα πρέπει να ξέρεις, να ψυχολογείς το παιδί στο οποίο παραδίδεις αυτό που παραδίδεις.
Ακριβώς. Και όχι μόνο στην εκμάθηση της λύρας, αλλά και στο θέατρο, που ξέρω ότι και όλος ο κόσμος ξέρει, που ασχολείσαι πολύ ένεργα και έχεις προσφέρει τόσα πράγματα, όπως και πολλοί άλλοι φυσικά. Και εκεί θέλει μεγάλη προσοχή και σε πολλούς άλλους τομείς, στη γλώσσα μας, στα εκφραστικά μας. Ναι, πρέπει, εντάξει. Κοίταξε, πολλές φορές και εν τη ρήμη του λόγου ή και τραγουδώντας κάνουμε κάποια λάθη. Το θέμα είναι ότι φαίνεται, Θόδωρε, αυτός που κάνει το λάθος από λάθος της γλώσσας και όχι από λάθος του νου. Δηλαδή, πολλές φορές, μη γνωρίζοντας πράγματα, λέμε πράγματα. Έτσι. Όταν όμως γνωρίζουμε, αυτό φαίνεται και περνάει στον κόσμο. Μπορεί τη μία να λέγωμα το ζαρωτά, την άλλη φορά θα ορθώνομα το. Είπα αυτή την ατάκα λόγω της προηγούμενης συζήτησης που είχαμε μαζί μας για τα εκφραστικά που κάνουμε πολλές φορές. Ωραία. Για το εκφραστικό λάθος Ας μας συγχωρέσει λοιπόν ο κόσμος. Πρόβλημα. Κάποια εκφραστικά ίσως γίνονται κάποιες φορές, από εκεί και πέρα χρέος μας είναι να τα διορθώσουμε. Ναι, αλλά όπως είπα είναι από λάθος της γλώσσας και όχι του νου. Γνώσεις έχουμε, απλά η γλώσσα καμιά φορά μας προδίδει, δεν πειράζει. Εξάλλου δεν κάνει λάθος, λέει αυτός που δεν κάνει τίποτα. Εμείς θέλουμε να εφτάμε κατ' και ας εφτάμε και ένα λάθο, και πειράζει. Πάμε να τραγουδήσουμε για πάλι. Πάμε. Κοκκινά πουλί, 40 μίλα κοκκινά γιαυρί, σε ένα μαντήλ δεμένα, σε ένα μαντήλ δεμένα. 40 σεύδας κι αν εφτάς πουλί, 40 σεύδας κι αν εφτάς γιαυρί, και βρήξα μόν εμένα, και βρήξα μόν εμένα. Για έλα πουλίμ και με τεμενέλα για βρήμ, να τότε σον το τερεμάν πουλίμ, θα σύρ και πέρ τα χούλιμ, και θα σύρ και πέρ τα χούλιμ. Σεράντα μίλα κοκκινά πουλί, 40 μίλα κοκκινά γιαυρί, συσυραντή σε μένα, και συσυραντή σε μένα, και ναι παραρνήμ και τη στρατάνε πουλί, ναι παραρνήμ και τη στρατάνε γιαυρί, το θα φέρτσε σε μένα, και το θα φέρτσε σε μένα. Και για έλα πουλίμ και με τεμενέλα για βρήμ, α τότε σον το τρεμάνε πουλίμ, θα σύρ και πέρ τα χούλιμ, και θα σύρ και πέρ τα χούλιμ. Ελάρνη μάσα μακρά να λελεύωσεν, έφαγα το καρδόπομ κι αναμένωσεν, κι αναμένωσεν. Έφαγα το καρδόπομ κι αναμένωσεν, κι αναμένωσεν.
στράτας πολλά μακρά εμένα να ηλί, πολλά η αεροθυμία σύμψη με βαρύ, σύμψη με βαρύ, πολλά η αεροθυμία σύμψη με βαρύ, σύμψη με βαρύ. Εσύ τη λθαγατρά, εγώ είμαι του ουρανού, εσύ τη λθαγατρά. Εγώ φέρω σε τα άστροπα και εσύ σύμψιμη μέρα. Εγώ φέρω σε τα άστροπα και εσύ σύμψιμη μέρα. Η κορτσόπομ χρυσώνει, εσύ το φως θεμώνει. Σήμα χαλασόντες, ευγένς νύχτα να ενημερώνει. Σήμα χαλασόντες, ευγένς νύχτα να ενημερώνει. Εγώ σολίκο χάντζια πανίνου με το ιεργανής. Εγώ σολίκο χάντζια πανίνου με το ιεργανής. Και εσύ δεις μας αχύλοπας να πίνω το βοτανής. Εσύ δεις μας αχύλοπας να πίνω το βοτανής. Η κορτσόπον χρυσώνει, εσύ το φως θεμώνει. Σήμα χαλασόντες, ευγένς νύχτα να ενημερώνει. Σήμα χαλασόντες, ευγένς νύχτα να ενημερώνει. Ωι και τον πατέρα με εγώ αγαπώ να σε μένα πολλάει. Τον πατέρα με εγώ αγαπώ να σε μένα πολλάει. Τη μάνα με ρώθη μέσα δε φτάγω παλαλάει. Και τη μάνα με ρώθη μέσα δε φτάγω παλαλάει. Και να απόψιοψε το βράδον εμπρέα μερθένο χαρών. Τον θάνατον και νουνίζατε μέτερτς πως θα χανώ. Τον θάνατον και νουνίζατε μέτερτς πως θα χανώ. Κυριμένα σιντσαγκάρι μάναν πακρομέτσα. Ο κυριμένα σιντσαγκάρι μάναν πολλά σέτσα. Εγώ τώρα κιν και πίνα πατέρα πως έμετσα. Εγώ τώρα κιν και πίνα πατέρα πως έμετσα. Πατώ και πρόσκυνο σε ψήμ και το πολλά αγαπώσεν. Ανάρρωστεν σε μέτεραν ελάν αρνήμτερωσεν. Ανάρρωστεν σε μέτεραν ελάν αρνήμτερωσεν. Και καλογερίτκα θα φορώ τον ήλιον θα μαυρινώ. Καλογερίτκα θα φορώ τον ήλιον θα μαυρινώ. Αι και γιατί σε έχω τη σεβδα πουλοπομ θα τρανίνω. Γιατί σε έχω τη σεβδα πουλοπομ θα τρανίνω. Αι πουλοπομ θα τρανίνω. Φύγεν ανάθεμα να οικογειτονία. Ανάθεμα να οικογειτονία.
Ai che ne picanato calacinde file se mia Te picanato calacinde file se mia Ai de file se mia Κορτσόπα πολλά αγαπώ, την πατριά φοβούμαι Κι έρθεν ακόμα ο καιρός ώστε να κομπούμε Κι έρθεν ακόμα ο καιρός ώστε να κομπούμε Και με τζόπο μου στον άθα κατηβαίνω Κι είναι εκεί παραπονέματα ένα βράδον κειμένο Εκεί παραπονέματα ένα βράδον κειμένο Άινες και μείναν το λοεράς, αρεγρίναν τα βλίας Ες και μέναν το λοεράς, αρεγρίναν τα βλίας Και να λοκίξα την καλατσίς που λοπούν τη λαλίας Να λοκίξα την καλατσίς που λοπούν τη λαλίας Κι ένα ανάθεμα, δίπλα να αναθεμάσαι Ανάθεμα, δίπλα να αναθεμάσαι Σύμψησε λίγο θύμα να σι ελέες κοιμάσαι Σύμψησε λίγο θύμα να σι ελέες κοιμάσαι Άιν απόψη δασέ στο Ρωμά με φύλασε σώστομαν Απόψη δασέ στο Ρωμά με φύλασε σώστομαν Εγνεύσα και σκούντουλίζαν τα σιλοπάμα κομμάν Έγνευσα και σκούντουλίζαν τα σιλοπάμα Άι να ηλίε με τον ορφανό κανάν στον κόσμο κι έχω Να ηλίε με τον ορφανό κανάν στον κόσμο κι έχω Θα τρώει μολί κονσόρα σιναρά ευτύμπα κι έχω Θα τρώει μολί κονσόρα σιναρά ευτύμπα κι Έλα πουλί μάσα μακρά μπασκιμ το κυμπάμπορε Έλα πουλί μάσα μακρά μπασκιμ το κυμπάμπορε Αν θέλεις έλα την άνοιξη να θέλεις τα μόθοπο Αν θέλεις έλα την άνοιξη να θέλεις τα μόθοπο Μικρά γάρκα, μικρά λαλά Μικρά γάρκα, μικρά λαλά Φυσούν τα ροθονό πατούν και φοβερίζνε μεν Φυσούν τα ροθονό πατούν και φοβερίζνε μεν
τα μεσάνυχτα να Ανατόλη χαράζει. Ρεβαίνε τα μεσάνυχτα να Ανατόλη χαράζει. Έβγανα πας έξω πορτός ρούζα πανίμ ταιάζει. Έβγανα πας έξω πορτός ρούζα πανίμ ταιάζει. Αι, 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 το όνομα να τσκερέκι, τρόγνατεν η πεντίκη, το όνομα να τσεμπάρεσανε, τον ολίγον πάσχεσα. Είναι αν Θεό παρακαλώ ποτέ να ξημερώνει. Είναι αν Θεό παρακαλώ ποτέ να ξημερώνει. Αι να λεπώ την τρίγωνα μου νόντες πάει στο νερόνι. Να λεπώ την τρίγωνα μου νόντες πάει στο νερόνι. Αι, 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 το όνομα να τσκερέκι και τρώνατεν η πεντική. Το όνομα να τσεμπάρεσανε, τον ολίγον πάσχεσα. Κι έλα Καυκάσα γόνατα μας πλέκω τα μάλιας. Έλα Καυκάσα γόνατα μας πλέκω τα μάλιας. Ας πλέκα τα ψήλα ψηλά και σύρα τα σωμίας. Ας πλέκα τα ψήλα ψηλά και σύρα τα σωμίας. Του ή του λαλά τον ταουλ και νιζουρνά. Τον ταουλ και νιζουρνά πάρε βγάλνε μας πουρνά. Κι ο Πανός με τα πρόγα τα λασκέται τα ράχια. Κι ο Πανός με τα πρόγα τα λασκέται τα ράχια. Πίνει τα κρυά τα νερά και σύρτη μανάχια. Πίνει τα κρυά τα νερά και σύρτη μάνα. Του ή του λαλά τον ταουλ και νιζουρνά. Το ταουλ και νιζουρνά πάρε βγάλνε μας πουρνά. Πάρε βγάλνε μας πουρνά τον ταουλ και νιζουρνά. Τα μάλια μ' πρινάν τα μάλια μ' πρινάν να το τέρπα και φταγώ. Να το τέρπα και φταγώ. Με τα μαύρα έρθα εγώ, με τα μαύρα έρθα εγώ και με τα άσπρα θα παγώ. Και με τα άσπρα θα παγώ. Πηγέρανας από δαν, πηγέρανας από δαν, να μη τυραννιέτεν, να μη τυραννιέτεν. Όσον το γεράγγε πάει, όσον το γεράγγε πάει, το κορμί να τλίεται, το κορμί να τλίεται.
Πολλά χρόνια εμπρός, τα πολλά χρόνια εμπρός, πολλά χρόνια εμπρός, τα 400 παραπάν, 400 παραπάν. Έρθε ένα στρανογάταν, έρθε ένα στρανογάταν, έρθε ένα στρανογάταν και ναι εντάνε Τούρκαν, και ναι εντάνε Τούρκαν. Ο Σουλτανόν έλεγεν, ο Σουλτανόν έλεγεν, ο Σουλτανόν έλεγεν, δεν κυλοχαράζουμε, δεν κυλοχαράζουμε. Για θαΐνους των Τουρκαν, για θαΐνους των Τουρκαν, για θαΐνους των Τουρκαν, για εσάς τα σπάζουμε, για εσάς τα σπάζουμε. Τραγούδησες «Εγώ είμαι του ουρανού ο γιον και εσύ τι ήλθε γατέρα». Ναι. Παρακάτω. Εγώ φέρωσεν τα άστροπα και εσύ συμψήμη μέρα. Ναι, στίχη Αγγελικής Παμπουκίδου, ναι. Τηγαρίσης ναι, τα τραγωδίας ναι, ναι. Και πολύ όμορφα γραμμένα. Όλα τις τα τραγουδία είναι πολύ όμορφα και πολύ όμορφα ντυμένα με τη μουσική. Το κάθε τραγούδι με την κατάλληλη μουσική. Και αυτό είναι, σε ένα τραγούδι, αυτό είναι που αρέσει στον κόσμο. Να είναι παντρεμένα μουσική και στίχος. Ναι, νομίζω είναι το ιδανικότερο. Είναι το ιδανικότερο. Πολλές φορές θα συναντήσουμε κάποια τραγούδια τα οποία έχουν καταπληκτικό στίχο, υστερεί λιγάκι μουσική. Ναι. Και το αντίστοιχο φυσικά με πολύ καλή μουσική και υστερεί ο στίχος. Θέλει να πραγματικά να ευρύκνεται έναν τάλο που λέμε. Άρα έτσι. Όπως συμβαίνει πολλές φορές να τραγωδούν λυπητερά λόγια στο τραγούδι και να τραγωδούν εύθυμα την τραγωδία. Ναι. Δηλαδή να έχει εύθυμη μουσική. Ναι. Και αυτό είναι ένα δύσκολο. Ένα πράγμα που δεν είναι όμορφο, έτσι δεν είναι. Παιδιά, είναι ώρα να κάνω διάλειμμα. Έφταγω το διάλειμμα, μην γεκλώσκουμε. Αδάιμες. Τώρα είναι το τελευταίο μέρος της εκπομπής μας. Ναι. Λένε κάποιοι ότι είναι λίγη η ώρα της εκπομπής που σας δίνουμε, αλλά εγώ νομίζω ότι το λίγο κάνει τον κόσμο να θέλει κι άλλο πολλά, οπότε μένοντας ανεκπλήρωτη η επιθυμία τους να σας έχουν περισσότερη ώρα, αρωθυμούν σας κι άλλα γλίγορα και κι άλλα γλίγορα εγώ θέλω να φέρω σας ξαναδά και να τραγωδείτε. Είναι όπως την τούρτα, τρως κομματάκι, δεν μπορείς να πεις. Άρα έτσι όπως είπες αυτό, ναι. Θα πάμε και πάλι να τραγουδήσει ο Θόδωρος, ευθυτενής, χιπάρτς, έμορφος, όπως τον γνωρίζουμε τόσα χρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Και είναι και εξωτερικά όμορφος και εσωτερικά. Όταν ο γιος μου ένα διάστημα είχε τραγουδήσει, έτυχε να βρεθούν στην ίδια πίστα μαζί, εκείνος λαϊκά και ο Θόδωρος ποντιακά, αλλά τον συνόδευσε σε ένα τραγούδι τότε που τραγουδούσε ο Πλούταρχος, αν θυμάσαι, Θόδωρε. Και του γιού μου του έκανε μεγάλη εντύπωση η απλότητα του καλλιτέχνη, γιατί ο Θόδωρος είναι η φίρμα. Ο γιος μου ήταν ένας τραγουδιστάκος που ήταν στο ξεκίνημά του μόλις, και όμως ο Θόδωρος δεν αρνήθηκε να τον συνοδεύσει, τον βοήθησε και στα διαλύματα μου λέει «Μαμά, να δεις τι όμορφα περνάμε στα καμαρίνια». Αυτό εμένα μου έκανε εντύπωση και είναι λίγοι οι καλλιτέχνες, Θόδωρε. Ξέρω ότι εσύ αισθάνεσαι άσχημα όταν μιλάω για σένα. Κανείτε, Έρικα, άλλα μιλές. Ξέρω ότι οι καλλιτέχνες μεταξύ τους δεν είναι και πολύ αγαπημένοι. Συμβαίνουν πράγματα στα καμαρίνια και συμβαίνουν άσχημα πράγματα.
και πόσο μάλλον με τραγουδιστές μικρότερους από αυτούς, Ναι. δεν τους δείχνουν και τον καλύτερο εαυτό τους και αυτό δεν είναι καλό. Μην νομίζουν ότι επειδή είναι οι μεγάλοι καλλιτέχνες πρέπει να φέρνονται μικρόψυχα στους μικρότερους καλλιτέχνες. Θα μου επιτρέψεις να μην πάρω θέση σε αυτό το θέμα, γιατί θεωρώ ότι στη ζωή μας πρέπει να είναι τα πράγματα απλά. Τη θέση που έχει ο καθένας, σίγουρα ο κόσμος θα τον καταξιώσει, να το πω έτσι, και από εκεί και πέρα οτιδήποτε, οποιαδήποτε, αν θέλεις, θέση πάρει κάποιος, θα την πάρει με τον καιρό και θα την πάρει με αυτό, δηλαδή ό,τι του αξίζει θα πάρει. Ναι. Αυτό που του αξίζει Εσένα θα πάρει. στα μικρά σου χρόνια, όταν ξεκινούσες, σου φέρθηκαν Ναι. αχάριστα? Ναι, φυσικά. Δεν θα έλεγα χάριστα, μου φέρθηκαν ανταγωνιστικά. Τη στιγμή που, αν θέλεις, εγώ Είπες δεν τη είχα, λέξη. ας πούμε, ακόμα καταλάβει πώς λειτουργεί ο χώρος. Διαπίστωσα και εκ των υστέρων διαπίστωσα σε πολλές φάσεις, ας πούμε, κατάλαβα ότι δεν έπρεπε να γίνει έτσι, έπρεπε να γίνει αλλιώς, ας πούμε. Ναι. Τώρα δεν είναι αδικό όμως, ειλικρινά δεν θέλω να αδικήσω κάποιον που συμπεριφέρεται, αν θέλεις, σύμφωνα με αυτό που είναι. Δηλαδή, προσωπικά θεωρώ ότι όταν δικαιούται κάποιος κάτι πρέπει να το έχει. Απλά να μην φεύγει από τα όρια αυτά. Όταν φεύγει κάποιος από τα όρια αυτού που δικαιούται, τότε αρχίζει και λειτουργεί αρνητικά το όλο κλίμα. Ναι. Είπες τη σωστή λέξη. Εγώ είπα αχάριστα έχοντας στο νου μου να σου κάνω την επόμενη ερώτηση και δεν θέλω να αναφερθείς σε ονόματα. Ναι. Αχάριστα όμως με την πορεία των χρόνων σου φέρθηκαν συνάδελφοί σου? Ναι, φυσικά. Ναι. Είναι δύσκολος ο χώρος τελικά, ο δικός σας? Ναι, είναι δύσκολος. Γιατί κάποιοι λέγανε ότι είναι δύσκολος ο χώρος όπου υπάρχει το λαϊκό τραγούδι, το μοντέρνο τραγούδι, ενώ εμείς οι πόντιοι είμαστε διαφορετικά. Θέλοντας να πενέψουμε και το σπίτι μας, λέμε ότι όχι, εμείς δεν έχουμε ανταγωνισμό άσχημο μεταξύ μας. Είμαστε συνοδοιπόροι στο ποντιακό τραγούδι. Ναι, απλά θα ήθελα να συμπληρώσω και επειδή, αν θέλεις, με πρόλαβες σε αυτό που θέλω να ολοκληρώσω, να πω ότι όντως ο χώρος μας δεν έχει τα μεγάλα προβλήματα που έχουν κάποιοι άλλοι χώροι. Είναι πολύ λίγα τα περιστατικά που συμβαίνουν. Συμβαίνουν όμως, έτσι, γιατί είναι ανθρώπινο, είναι δύσκολες οι ώρες, είναι ώρες της νύχτας, είναι ώρες περίεργες, θα το έλεγα, και είναι λογικό και λιγάκι με το ποτό και με την ατμόσφαιρα κάποιος να παρασυρθεί και να γίνουν πράγματα. Η ουσία είναι όμως ότι έχει μια καλή πορεία ο χώρος. Βέβαια υπάρχουν και αυτά τα περιστατικά και είναι λογικό να υπάρχουν. Έτσι. Απλά θεωρώ ότι είναι σε μειωμένο βαθμό. Και όπως είπα και πριν, και σε μένα μου φέρθηκαν κάποια στιγμή, ας πούμε, σε κάποιες φάσεις της ζωής μου και μικρότερος, μου φέρθηκαν έτσι. Είχα συμπεριφορές που δεν θα τις περίμενα, θα έλεγα. Απαξιωτικά ίσως. Όχι απαξιωτικά, αλλά ανταγωνιστικά σε άσχημο βαθμό. Να το πω έτσι. Μιλάς στην πορεία, όχι όταν ήσουν μικρότερος. Γιατί στους μικρότερους πολλές φορές οι μεγαλύτεροι φέρονται απαξιωτικά. Σου λέει ποιος είσαι εσύ, είσαι μικρούλης ακόμα. Όμως, ναι, εγώ ξέρεις τι θα έλεγα σε εσάς τους μεγάλους καλλιτέχνες, που εσύ το κάνεις, γιατί σου λέω, έχω το παράδειγμα με τον γιο μου, να τους δίνετε μια σμπροξιά να πάνε λίγο πιο πάνω. Όχι μια σμπροξιά να πάνε στον κρεμό, να ανέβουν λίγο παραπάνω. Απλά ήθελα να συμπληρώσω όμως ότι πολλές φορές αυτή η σμπροξιά μπορεί να είναι λίγη, αλλά ο μικρός καλλιτέχνης θεωρεί ότι τον ανεβάζει πάρα πολύ και εκεί αρχίζει λίγο και φυσάει. Ναι, ψηλά ναι. Φυσάει λίγο. Και καλά, τότε η ευθύνη δική του. Η ευθύνη δική του. Ναι. Εντάξει, έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Θεωρώ ότι πρέπει να επικρατεί η λογική και ο καθένας να σκέφτεται όσο μπορεί και τον συνάδελφό του, γιατί είναι λογικό και συναδελφικά να πάμε μπροστά αυτόν τον χώρο. Έτσι, γιατί ο ανταγωνισμός δεν πρέπει να είναι μόνο κακός, πρέπει να είναι και καλοπροαίρετος πολλές φορές. Έτσι. Πάντως, νομίζω ότι είμαστε από τα καλύτερα συνάφια. Με τα προβλήματά του. Χαίρομαι. Εξάλλου, ο ανταγωνισμός πρέπει να υπάρχει, γιατί οι παλαιοί μου έλεγαν το σταφύλ τελεί κοκκινίζει. Άμα εγώ εκεί είμαι καλός στη δουλεία, ο άλλος λέει εντάξει, μια χαρά είμαι καλός. Ενώ βλέποντας εσένα που ανεβαίνεις, θέλει να ανέβει και αυτός λίγο πιο πάνω. Οπότε δουλεύει περισσότερο, κάνει καλύτερες δουλειές και έχουμε καλά αποτελέσματα εμείς. Τελικά, αυτό θα έλεγα. Το μυστικό είναι αυτό. Δηλαδή, αν, εν πάση περιπτώσει, είναι να δώσω μια συμβουλή στους νεωτέρους, έτσι ταπεινά θα έλεγα, να μελετάν, να κάθονται, αν θέλεις, με αγάπη πάνω από αυτό που κάνουν και όταν κάποια στιγμή έρχεται η ώρα να κάνουν κάποιο διάλειμμα, ας μελετάνε και στο διάλειμμα λιγάκι. Ναι, έχεις απόλυτα δίκιο. Και επειδή είναι οι λίγες οι φορές που έχω κοντά μου καλλιτέχνη που ξέρει και καλατσεύει και που θέλει και να καλατσεύει, θέλω να σε ρωτήσω κάτι σχετικό με τα μουχαπέτια. Είναι καλό οι νέοι να κάθονται σαν μουχαπέτια, να κάθονταν, παίρνουν πράγματα από εκεί, έχουν συμφέρον? Εννοείται. Εδώ να φανταστείς ότι και εγώ προσωπικά επιδιώκω
όπως και θα έλεγα μεγαλύτεροι από μένα, και μάλιστα επιδιώκω και εγώ προσωπικά να βρίσκομαι με μεγαλύτερους από μένα και ειδικά με ανθρώπους που ξέρω ότι γνωρίζουν καλά το Μουχαπέτη. Είναι φανταστική εμπειρία. Θα έλεγα ότι είναι ένας φορτιστής μπαταρίας, να το πω έτσι. Και θα έλεγα, θα συμβούλευα πάλι ταπεινά να το πω, στους μικρότερους, ότι όσο μπορούν να συμμετέχουν και εκεί που ξέρουν ότι υπάρχει ένα καλό Μουχαπέτη με ανθρώπους που είναι γνώστες του Μουχαπετιού, να τρέχουν, να παρακολουθούν και όσο μπορούν να συμμετέχουν. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Ναι. Έμορφα, αλλά αρκετό χρόνο έφαγα μιλώντας και θέλουμε να ακούσουμε Κωτίδη περισσότερο. Πάμε, Θόδωρε, να ακούσουμε και πάλι τραγούδια. Έτερε περνίξομαι, το βρασάλι μ' δίγωσεν, το βρασάλι μ' δίγωσεν. Το βρασάλι σκυθέλω, το βρασάλι σκυθέλω, αλλό τα ματάξομεν, αλλό τα ματάξομεν. Έτερε περνίξομαι, τη ζου που να μ' δίγωσεν, τη ζου που να μ' δίγωσεν. Τη ζου που να σκυθέλω, τη ζου που να σκυθέλω, αλλό τα ματάξομεν, αλλό τα ματάξομεν. Περνίξομαι, τα παπούτσια μ' δίγωσεν, τα παπούτσια μ' δίγωσεν. Τα παπούτσια σκυθέλω, τα παπούτσια σκυθέλω, αλλό τα ματάξομεν, αλλό τα ματάξομεν. Αι καλόν κορίτς, καλόν κορίτς, καλόν και ευλογημένον. Καλόν κορίτς, καλόν κορίτς, καλόν και ευλογημένον. Συγχωρά φαινετάς και μου λελεύα το σε μένε φωταμένον. Συγχωρά φαινετάς και μου λελεύα το σε μένε φωταγμένον. Αι καλόν κορίτσε χορεύαν τα μόρφα τα κορτσόπα. Καλόν κορίτσε χορεύαν τα μόρφα τα κορτσόπα. Τα καλέ του νεσίουσαν λελεύω σε ένα μόν μανούσια κόπα. Τα καλέ του νεσίουσαν λελεύω σας αμόν μανούσια κόπα. Aquí para sormano poni trigona y corona. Aquí para sormano poni trigona y corona. Έστεκεν και πίνε ξυλά η τρίγωνα η κορώνα. Έστεκεν και πίνε ξυλά η τρίγωνα η κορώνα. Πόρπατη και πάει ο μαλλιά η τρίγωνα η κορώνα. Πόρπατη και πάει ο μαλλιά η τρίγωνα η κορώνα. Τόρταρο πατσάρνο μαλλιά η τρίγωνα η κορώνα. Τόρταρο πατσάρνο μαλλιά η τρίγωνα η κορώνα.
Πορμπάτι και πάει τικιά η τρίγωνα η κορ. Πορμπάτι και πάει τικιά η τρίγωνα η κορώνα. Τόρτα ρομπατσίν τη φτικιά η τρίγωνα η κορ. Τόρτα ρομπατσίν τη φτικιά η τρίγωνα η κορώνα. Aquí παρανήλιωσεν οι τρίγωνα μτήνωσεν. Aquí παρανήλιωσεν οι τρίγωνα μτήνωσεν. Μα ήσαν κι οραστάζα και μάρενταν τα δέντρα. Μα ήσαν κι οραστάζα και μάρενταν τα δέντρα. Aquí παρανέστεκεν την κάλτσα να τσιμπλέγεν. Εκεί παρανέστεκεν την κάλτσα να τσιμπλέγεν. Είπατε έναν Ελλάδα το λέλο βαμ χαμέλα. Είπατε έναν Ελλάδα το λέλο βαμ χαμέλα.
Αμάν το κράσι ψυχής των πονών ιατρικών πιντσάκια να σπάλτς τα πονές και πέκει για Ευρώπο. Έλα πάνι μελά χορέψω στο Γιάννη μη σε το βοτανί πίσω την καρδιά μια κι άλλο μια. Αμάν όντες έρχομαι σαν και τραγώδω με δίνω τσακονοπούλι και πέκει για Ευρώπο. Έλα πάνι μελά χορέψω στο Γιάννη μη σε το βοτανί πίσωνε την καρδιά μια κι άλλο μια. Έλα για βρει με τεμένα, είσαι το μικρό νετάρνη. Έλα για βρει με τεμένα, είσαι το μικρό νετάρνη. Πείσματα και τσαλιμόπα, έβαεστε μον την ψή. Πείσματα και τσαλιμόπα, έβαεστε μον την ψή. Νύχταν ημέραν κι κοιμούμε, γιατί σε να ξημερούμε. Νύχταν ημέραν κι κοιμούμε, γιατί σε να ξημερούμε. Πείσματα και τσαλιμόπα, έφαεστε μον την ψήν. Πείσματα και τσαλιμόπα, έφαεστε μον την ψήν. Όσα ευχαριστώ και να πω θα είναι λίγα. Πέρασα πάρα πολύ όμορφα μαζί σας. Πέρασε ο χρόνος ανέμελα για μένα, γιατί ξέρω και είμαι σίγουρη ότι ο κόσμος πέρασε και αυτός καλά με την παρέα σας, με τη μουσική σας, με τα τραγούδια σας. Ευχαριστώ. Και εμείς περάσαμε πολύ ωραία και θα έλεγα ότι είναι ιδιαίτερη η χαρά και η τιμή
Και για μένα προσωπικά και για τον Δημήτρη και για τον Λεωνίδα, το ότι μπορούμε και μπαίνουμε στα σπίτια των ανθρώπων αυτές τις Άγιες μέρες με τον τρόπο μας, με τη μουσική μας, και το καλύτερο απ' όλα είναι να τους χαρεντερίζουμε, να τους δίνουμε φτερά στην ψυχή, να τους δίνουμε χαρά. Ξέρεις, Έρικα, είπες πριν ότι έχουμε κι εμείς κάποια προβλήματα, έχουμε κι εμείς τα δικά μας, να το πω έτσι, όπως ο κάθε χώρος. Αλλά πραγματικά, αν θέλεις, αυτό που κάνει ένας μουσικός είναι λειτουργήμα πρώτα απ' όλα. Γιατί γιατρεύει την ψυχή του ανθρώπου, μιλάει στην ψυχή του ανθρώπου. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια αυτό που λες. Και μέρες που είναι και δύσκολες μέρες, αλλά και μέρες λαμπρής, πρέπει να δίνουμε χαρά στον κόσμο. Μέρες ελπίδας. Οι μέρες ελπίδας, έτσι. Έτσι πρέπει, είπες σε κάποια στιγμή της εκπομπής ότι πρέπει να έχουμε ελπίδα, αλλή μόνο και αν δεν είχαμε. Τι θα γινότανε, δεν θα υπάρχει μέλλον χωρίς ελπίδα. Σας ευχαριστώ για πολλοστή φορά. Είναι λίγο, είπα και προηγουμένως, είναι πολύ λίγο το ένα ευχαριστώ να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την ψυχή μου και εύχομαι να περάσετε πολύ πολύ όμορφα με τις οικογένειές σας. Ωραία, να ευχηθούμε κι εμείς, να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο αυτές οι Άγιες μέρες να δίνουν φώτιση και χαρά στα σπίτια όλων. Η Ανάσταση του Θεανθρώπου να χαρίσει σε όλους αυτό που τους λείπει, πάνω απ' όλα χαμόγελο και ευτυχία, και καλό κουράγιο σε όλους. Να είστε καλά. Εγώ θέλω να δεσμευτείς στον αέρα ότι την επόμενη φορά που θα έρθεις εδώ θα έρθεις με την Αγγελική, γιατί τραγουδάει πάρα πολύ όμορφα. Θέλω να μας κάνει τη χάρη μια φορά έστω. Ξέρω ότι είναι αλλού σε άλλον κλάδο, είναι εκπαιδευτικός η γυναίκα σου. Είναι δύσκολο να παντρέψεις τα δύο αυτά, αλλά για μια εκπομπή έτσι παραδοσιακή δεν θα μας χαλάσει νομίζω το χατήρι και δεν θα της το καταλογίσει κανείς ως λάθος και ατόπιμα. Εμείς θα την περιμένουμε εδώ με πολύ πολύ αγάπη, οπότε η επόμενη συνάντησή μας θα είναι με την Αγγελική Ναντάμαν. Πολύ ευχαριστώ. Έτσι. Να είστε καλά και εσείς παιδιά να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λεωνίδα, ιδιαιτέρως ευχαριστώ που μας έκανες τον ήχο και σήμερα. Πάντα μας βοηθάς. Έτσι. Ό,τι μπορώ κάνω, Έρικα. Ό,τι περνάει από το χέρι μου καλύτερο. Είσαι για μας πολύτιμος. Είναι ένας ανεπανάληπτος. Πολύ καλός άνθρωπος, πολύ καλός συνεργάτης. Έτσι είναι. Παιδιά, κάνετε με τα πάντες και τα πάντα. Να είστε καλά. Και λίγα σου λέμε, Θόδωρε, να το ξέρεις. Και λίγα σου λέμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσάς ευχαριστώ σας. Να είστε καλά, να περάνετε έμορφα τη λαμπρή την ημέρα. Η Αγγευλοΐαν.